Γεια σας και χαρά σας. Ξαναεπέστρεψα στη δουλειά, υποθέτω. Ναι, το λέω αυτό επειδή είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Δεν πειράζει, φορτώνω, φτιάχνω άλλα πράγματα τώρα. Τρέχουν άλλα πράγματα. Τα αφήνω με μένα. Σήμερα έχουμε ένα καινούριο game από έναν φίλο μου, γνωστός, πολύ γνωστός, από τον κανάλι Dennis World. Μας έχει δώσει το Star Wars Battlefront 2 και είπα να παίξω μαζί σας, όχι για πρώτη φορά, έπαιξα και μόνος μου. Θα παίξω το εναντίον AI enemies, offline, solo, με τα σενάρια. Και ακούστε, δεν θέλω να με παρεξηγήσετε, αλλά μου αρέσει πιο πολύ το Dark Side. Σε όποιον θέλει. Λοιπόν, θα παίξουμε το Wipe them out, το οποίο έχουμε 3 tires. Θα ξεκινήσω με το μισό να βάλω κάτι κάρτες που θέλω και που δίνουν παραπάνω δύναμη στο Darth Maul. Ξεκινάμε. Παιδιά, για όσους δεν το ξέρετε, αυτός είναι ο Darth Maul. Παίρνουμε 3 σεκόντια κάθε φορά που σκοτώνουμε κάποιον, οπότε βλέπετε. Έχουμε έρθει κάποιος εδώ. Αλλά έχουμε insane. Έχουμε ζωή ρε φίλε, εντάξει, πολύ ζωή. Αυτά είναι τα εύκολα tire, θα δούμε τα μετρήματα. Άμα σας αρέσει αυτό, λέω να κάνουμε και το light side από εδώ. Ίσως και τώρα θα κάνουμε το dark side. Αυτό θα έχουμε τα επόμενα 2 tires. 13 άτομα ακόμα. Και ακόμα. Έχουμε 4. 3. Δύο. Ένα. Δίκαιο. Του personal. 2 λεπτά ακριβώς. Καλό ρεκόρ. Όποιος έχει το ίδιο παιχνίδι και με έχει περάσει, παρακαλώ να μου γράψει στα σχόλια να μου πει. Ξέχασα να πω και κάτι. Πάμε, έχουμε 1 λεπτό και 30. Τι πάρε. Και προφανώς πολεμάω το light side γιατί είναι μοντάρνο μου τώρα. Τι πολεμάω. Καλή. Sorry, θα χάσω καμία ζωή τώρα, θα με βλέπω.
έρθουν, λέλα. Guys, sorry γι' αυτό, αλλά εντάξει, το μεγάλο κρατάει. Ένα kill, το οποίο θα το πάρω τώρα. Για να μην μπορώ να επιτεθώ. Αλλά έχουμε και αυτόν, τον Μπάχλα, τον Κόσεβο Κούτι. Αλλά θα πάρω εγώ με τον Ντάσμολ για αρχή. Πήγαμε. Θα το την πέσουμε από άλλη πλευρά. Έτσι λέω. Δεν έχω ικανότητες. Τέλεια. Μια χαρά. Κάνω και βέιτ μπορώ να κάνω. Νοσί! 10 HP! Τέλεια, έχω χάσει την περισσότερη ζωή μου και λέει με 10 HP, μπράβο. Ωραίος παίκτης είναι. 13. Πετάω τις βόμβες. Πετάω πάνω από τις βόμβες. Άμα χάσω σε αυτό, αλλά μήπως λες να πάρουμε, τώρα δεν έχουμε ικανότητα, άρα πρέπει να βάλουμε κάρτες που μας συμφέρει να πάρουμε. Για πάμε να δούμε. Ναι, ικανότητες έτσι αυτό. Τώρα πάω όπου πάει, εκεί πάω, δηλαδή πάει, να δείχνω και πιο γρήγορα ήταν αυτά. Πάω να φύγω, εδώ φεύγω. Ναι. Όχι! Λοιπόν, πρέπει να το ελέγξω καλύτερα αυτό. Παιδες, αυτό ήταν και το σημερινό μας βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν μικρό βέβαια, δεν με πειράζει αυτό γιατί είχα καιρό να κάνω. Θα κάνω ένα μικρό τώρα, έτσι, γιατί ετοιμάζονται μεγαλύτερα μετά. Τα λέμε στο επόμενο μου βίντεο.